Λοιπόν, τριγωνομετρία. Οκ. Πάμε να δούμε το πρώτο μάθημα τριγωνομετρίας. Αυτό πηγαίνει πίσω στο γυμνάσιο, αλλά ό,τι τάξη και να είσαι, η τριγωνομετρία είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο για τα μαθηματικά. Οκ. Ξεκινάμε από ένα ορθογώνιο τρίγωνο. Είναι ένα κλειστό σχήμα με τρεις πλευρές. Μπορείς να πεις ότι είναι και τρίπλευρο και έχει τρεις γωνίες. Η μία γωνία, επειδή είναι ορθογώνιο τρίγωνο, η μία γωνία είναι ορθή. Δηλαδή έχει αυτό εδώ το μέγεθος. Τι σημαίνει ορθή γωνία όμως συγκεκριμένα? Αν αυτή η γωνία είναι οξία και είναι ξανά οξία, μεγαλώνει όμως, τώρα είναι ορθή, μετά γίνεται αμβλία, εδώ γίνεται ευθεία γωνία, μεγαλώνει και εδώ που μοιάζει σαν τη θέση στην οποία ξεκίνησε, είναι μια πλήρης γωνία. Δηλαδή είναι μια full γωνία, αν αρχίσω τώρα και ξαναμεγαλώνω πάλι, μοιάζει με τις πρώτες οξείες. Αυτή η γωνία, αν εγώ πω αυθαίρετα ότι είναι 360 κομμάτια, 360 μοίρες, αυθαίρετο τελείως, τότε αυτή εδώ η γωνία είναι 90, είναι το 1 τέταρτο. Τι είναι η μοίρα, τι είναι η μία μοίρα? Μία μοίρα είναι το άνοιγμα του κομματιού εκείνου που προκύπτει αν χωρίσω μια πλήρη γωνία σε 360 κομμάτια. Κάλλιστα θα μπορούσα να χωρίσω τον κύκλο σε 400 κομμάτια και να πω ότι η ορθή γωνία είναι 100 τέτοια κομμάτια. Άρα το 90 μοίρες δεν σημαίνει απόλυτα κάτι, είναι αυθαίρετο. Και λέμε ότι είναι 90 μοίρες η κάθετη γωνία, η ορθή γωνία. Μια ορθή γωνία είναι η γωνία που σχηματίζει το δάπεδο με τον τοίχο. Okay. Άρα λοιπόν το ορθογώνιο τρίγωνο είναι ένα κλειστό σχήμα με τρεις γωνίες, τρεις πλευρές, έχει μια ορθή γωνία. Για να δούμε τώρα τις πλευρές. Η μεγάλη πλευρά, η μεγαλύτερη όλων, η οποία πάντα βρίσκεται απέναντι από την ορθή γωνία, ονομάζεται υποτείνουσα. Άρα αυτή εδώ η πλευρά, η γραμμή, είναι υποτείνουσα. Ξαναλέω, έχουμε γωνία, ορθή γωνία, γωνία, τρεις γωνίες, τρίγωνο, και έχω και πλευρές. Η μεγαλύτερη πλευρά λέγεται υποτείνουσα, ενώ οι άλλες δύο λέγονται κάθετες πλευρές. Είναι απλά κάθετη πλευρά. Κάθετη πλευρά. Ωραία. Τι είναι τώρα, πού κολλάει τώρα η τριγωνομετρία, δηλαδή τι θα πει τριγωνομετρία? Εγώ ξέρω ότι αυτό λέγεται γεωμετρία. Γιατί με ενδιαφέρει τώρα η τριγωνομετρία? Η τριγωνομετρία έρχεται να παίξει με τις οξείες γωνίες αρχικά ενός ορθογωνίου τριγώνου. Και μας περιγράφει κάποια χαρακτηριστικά τους. Έχω δηλαδή εγώ μία οξία γωνία, νάτι, η ωμέγα, και άλλη μία οξία γωνία, νάτι, η θήτα, και μου λέει η τριγωνομετρία ότι αυτές οι γωνίες έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Αυτά τα χαρακτηριστικά τα λέμε τριγωνομετρικούς αριθμούς. Ένας τριγωνομετρικός αριθμός είναι ένας τύπος, τριγωνομετρικός τύπος. Αυτοί οι τύποι, οι αριθμοί, είναι τριών ειδών. Είναι το ημίτονο, το συνημίτονο και η εφαπτωμένη. Άρα η γωνία ω έχει ημίτονο και η γωνία θ έχει ημίτονο ή συνημίτονο. Και τα γράφουμε κάπως έτσι. Είναι το ημίτονο, συνημίτονο, εφαπτωμένη. Σαν συντομογραφία. Τη γωνία ω, συνημίτονο τη ω, εφαπτωμένη τη θ. Έτσι. Και κάθε φορά μπορεί να έχω το ένα και όχι τα άλλα. Δεν είναι αναγκαστικό να τα βλέπω μαζί όλα. Αλλά υπάρχουν. Είναι χαρακτηριστικά της γωνίας. Αυτά τα χαρακτηριστικά είναι τύποι. Και βασικά είναι αυτό εδώ. Είναι κλάσματα. Ο τύπος αυτός δηλαδή του ημιτόνου ή του συνημιτόνου ή της εφαπτωμένης είναι κλάσματα. Okay. Να σβήσουμε αυτά εδώ. Άρα έχουμε το ημίτονο της γωνίας θ να είναι ο τύπος απέναντι κάθε πλευρά προς υποτείνουσα. Αν είχα ένα άλλο τρίγωνο, να αυτό εδώ, και η γωνία θ ήταν, ας πούμε ότι αυτή είναι ορθή τώρα, μου φύγει λίγο το σχήμα. Αν η γωνία θ ήταν αυτή, δεν έχει σημασία ποια είναι, όποια θέλεις, αρκεί να είναι η οξία. Έτσι, να μην είναι η ορθή γωνία, να είναι κάποια από τις δύο οξείες. Αν η γωνία θ είναι αυτή, τότε ξανά το ημίτονο θ είναι η απέναντι κάθε πλευρά προς την υποτείνουσα. Κάθε φορά όμως, εγώ οφείλω να βρίσκω ποια είναι η απέναντι πλευρά ή ποια είναι η προσκύμενη πλευρά. Άρα λοιπόν, ως προς τη γωνία, έχω απέναντι κάθε πλευρά και προσκύμενη κάθε πλευρά. Άμα δεις λίγο τους τύπους, έχω απέναντι και προσκύμενη ως προς τη γωνία. Η υποτείνουσα είναι μόνιμα σταθερή, είναι αυτή εδώ.
Αυτή εδώ. Είναι η μεγάλη πλευρά. Είναι εκείνη που βρίσκεται απέναντι από την ορθή γωνία. Κάθε ορθογώνο τρίγωνο έχει μία υποτείνουσα. Αλλά κάθε ορθογώνο τρίγωνο δεν έχει μία απέναντι πλευρά ή μία προσκύμενη κάθετη πλευρά. Έτσι. Είναι ανάλογα για το ποια γωνία μιλάω. Ωραία. Αυτό το φωτογραφίζω στο μυαλό μου, να το θυμάμαι. Πάμε να δούμε τώρα πρακτικά σε ένα τρίγωνο. Παίρνω άλλο τρίγωνο. Για να δούμε, είναι αυτό εδώ. Είναι ορθογώνιο. Ναι. Άρα μπορώ να ορίσω ημίτονο, συνημίτονο, εφαπτωμένη. Λοιπόν, θα διαλέξω μια οξία γωνία. Θα διαλέξω αυτή. Αυτό είναι λάθος, γιατί αυτή η γωνία δεν είναι οξία, είναι ορθή γωνία. Άρα δεν μπορώ να διαλέξω αυτή. Θα διαλέξω αυτή. Λάθος. Θα μπορούσα να διαλέξω και αυτή. Δεν είναι λάθος. Έχω την επιλογή να διαλέξω όποια θέλω. Για να δούμε. Μου λέει κάποιο, βρες μου τους τριγωνομετρικούς αριθμούς, τριγωνομετρικούς τύπους της γωνίας θ. Εγώ θυμάμαι από το μάθημα ότι είναι τρεις αυτοί οι τύποι, αυτοί οι αριθμοί. Είναι το ημίτονο, το συνημίτονο και η εφαπτωμένη. Πάω να τους βρω. Το ημίτονο της γωνίας θ και κάθε γωνία θ σε ένα ορθογώνιο τρίγωνο είναι ένα κλάσμα που έχει στον αριθμητή την απέναντι κάθετη πλευρά. Όπως είναι τώρα το τρίγωνο, κάτσε να ορίσω έτσι κορυφές για να έχω πλευρές. Οκ. Το ημίτονο της γωνίας θ είναι, λέει, η απέναντι κάθετη πλευρά. Απέναντι κάθετη πλευρά. Η θ απέναντι της έχει τη β γάμα. Πράγματι, είναι η β γάμα απέναντι. Προς την υποτείνουσα. Απέναντι κάθετη πλευρά προς την υποτείνουσα. Ωραία. Ποια είναι η υποτείνουσα? Δεν είναι η υποτείνουσα της γωνίας, είναι η υποτείνουσα του τριγώνου τώρα. Είναι μόνιμα η ίδια. Είναι η ΑΓ. Είναι αυτή που είναι απέναντι από την ορθή. Είναι η μεγαλύτερη πλευρά. Άρα είναι ΑΓ. Επομένως, το ημίτονο της γωνίας θ είναι ΒΓ προς ΑΓ. Αν είχα μήκη, π.χ. 6,3 και ξέρω εγώ 5, θα είχα. Μάλλον εδώ είναι το 5, γιατί αυτή πήραμε. Έτσι. Θα είχα 5 προς 6,3. Παράδειγμα, έτσι, τυχαίοι αριθμοί. Άρα θα προέκυπτε ένας αριθμός. Π.χ. 0,8. Δηλαδή το ημίτονο της γωνίας θ θα ήταν 0,8. Με τον ίδιο τρόπο μπορώ να φτιάξω το συνημίτονο και την εφαπτωμένη. Το συνημίτονο έχει άλλο τύπο, είναι προσκύμενη κάθετη πλευρά πάλι προς υποτείνουσο, ενώ η εφαπτωμένη έχει άλλον τύπο, είναι απέναντι κάθετη πλευρά προς προσκύμενη κάθετη. Ένας καλός μνημονικός κανόνας για να τα θυμάμαι αυτά είναι ότι όταν έχω φωνήεν ημίτονο, φωνήεν ήτα, έχω επίσης φωνήεν και εδώ. Άρα φωνήεν με φωνήεν. Εδώ που έχω σύμφωνο, σίγμα, έχω επίσης σύμφωνο και εδώ, π. Εδώ που έχω φωνήεν, έχω επίσης φωνήεν και εδώ. Όμως στην τελική πρέπει να τα μάθω απ' έξω. Δεν μπορώ έτσι για πάντα να παίζω με τα φωνήεντα και τα σύμφωνα, γιατί θα πρέπει να θυμάμαι ότι, ωραία, τι φωνή είναι? Απέναντι κάθετη πλευρά. Είναι απέναντι κάθετη πλευρά. Σύμφωνο, π, αλλά προσκύμενη κάθετη πλευρά. Οκ. Το ημίτονο και το συνημίτονο έχουν στον παρονομαστή την υποτείνουσα. Πάντα. Η εφαπτωμένη δεν έχει την υποτείνουσα. Η εφαπτωμένη είναι απέναντι προς προσκύμενο. Και το μαθαίνω απ' έξω. Κάτι άλλο που πρέπει να ξέρω, για να μην μπερδευτώ αργότερα, είναι ότι η γωνία θ έχει κάποιο μέγεθος. Δηλαδή, ναι, μεν το ημίτονο της γωνίας θ είναι 5 προς 6,3 παράδειγμα, η γωνία θ είναι και αυτή, έχει κάποιες μοίρες, θα μπορούσε να είναι 45 μοίρες. Τώρα αυτό μου δημιουργεί μια επόμενη σκέψη ότι, κάτσε ρε εσύ, αν αυτή η γωνία είναι 45 μοίρες, είναι αυτή εδώ, τότε σε ένα άλλο τρίγωνο, αν έχω μια ίδια γωνία 45 μοιρών, τι θα γίνει? Για να δούμε. Τρίγωνο και αυτό, έτσι. Η γωνία, κοίταξε να δεις τώρα τι γίνεται. Μεγαλώνω τα χεράκια, τις πλευρές της γωνίας, αλλά η γωνία δεν αλλάζει. Ούτε μεγαλώνει ούτε μικραίνει. Πράγματι, γιατί η γωνία είναι το άνοιγμα. Τι θα γίνει όμως τώρα, δηλαδή, αυτό το τρίγωνο που είναι αυτό, έτσι ορθογώνιο. Επειδή είναι ορθογώνιο, δεν μπορώ έτσι αυθαίρετα να μεγαλώσω, να μικρύνω τις πλευρές. Θα μεγαλώσουν με ανάλογο τρόπο για να γίνει ορθογώνιο. Αν, ας πούμε, αυτό είναι το ορθογώνιο τρίγωνο. Το ένα, και αυτό είναι το άλλο. Κάπως έτσι. Προφανώς το ένα είναι πολύ πιο μικρό από το άλλο. Όμως αυτή η γωνία είναι 45 μοίρες. Τότε το ημίτονο της γωνίας αυτής, θ θα πω εγώ, γιατί την ονομάζω θ. Έτσι, θ εδώ, θ και εδώ. Θα είναι το ίδιο? Μάλλον θα είναι το ίδιο. Γιατί πώς γίνεται να είναι 45 μοίρες το άνοιγμα και να είναι κλειστό σχήμα, ορθογώνιο τρίγωνο, και πώς θα βγει?
πράγματι αυτά τα τρίγωνα είναι όμοια και το ημίτονο θα είναι το ίδιο. Άρα θα μάθω αργότερα ότι το ημίτονο 45 μοιρών μπορώ να το ξέρω. Δεν χρειάζεται να μετράω κάθε φορά σε ένα υποτιθέμενο τρίγωνο την απέναντι πλευρά και την υποτείνουσα. Γιατί η γωνία 45 μοιρών ορίζει, γεννάει αυτόματα ένα συγκεκριμένο τρίγωνο, το οποίο μπορεί να έρχεται σε διάφορα μεγέθη, αλλά είναι το ίδιο τρίγωνο, απλά είναι αυτό και τα όμοιά του. Λοιπόν, αυτά για αρχή, είναι μια καλή αρχή έτσι, που τι πρέπει να θυμάμαι βασικά, ότι οι τριγωνομετρικοί αριθμοί είναι τύποι και πρέπει να τους ξέρω απ' έξω. Είναι αυτοί εδώ. Αργότερα θα πρέπει να φανταστώ ότι το ημίτονο στον ημίτονο κεφαλτωμένη, οι τριγωνομετρικοί τύποι αφορούν τις γωνίες ή την τάδε γωνία. Είναι δηλαδή το ημίτονο της γωνίας. Υπάρχει η γωνία μόνη της, η τάδε γωνία, αλλά το ημίτονο είναι της γωνίας. Είναι χαρακτηριστικό της γωνίας. Ωστόσο, η γωνία αυτή έχει ένα μέγεθος και μπορώ μετά να πω και κάτι περισσότερο. Αυτά προς το παρόν.